Στο τέλος του 20ου αιώνα, οι Ρωμαίοι ας όλα τα μέρη της Σοβιετικής Ένωσης εσκόθαν στο ποδάρ. Ενήραν τα σύνορα. Οι Ρωμαίοι έφευγαν στην Ελλάδα. Εσερεύκονταν να φεύγουν και οι δύο φίλοι, ο Ιωρίκας Ελευθεριάδης και ο Περικλής Μαυρίδης. Φίλοι ήταν από μικρά μωρά. Τα κυρουκά των εξορισμένων ασένα χωρίων του Καυκάσου και στο Καζαχστάν ήταν γειτονάδες. Έτσι ο Ιωρίκας και ο Περικλής οντάμανε πήγαν στο σχολείο και όντε σε τράνιναμπα εδούλευαν σε έναν εργοστάσιο. Ο Περικλής ήταν σοβαρός και σαλόιατ μετρημένος. Ο Ιωρίκας και βεζές και μασχαριάνος. Ο Περικλής πεκιάρτς. Ο Ιωρίκας επάντρεψεν, επίκεν και δύο μωρά. Αλλά το και χάλασεν τη φιλία του. Άμμο δίδυμα αδέλφια πάντα οντάμαν ήταν. Η Γαρία τη Ελένη εμασχάριβεν. Τον Περικλήν ασεμέν κι άλλο πολλά αγαπάς. Για να φεύγουν στην Ελλάδα έπρεπε να πουλούν το σπίτι του, να αγοράζουν διάφορα πράγματα και να ετοιμάζουν τα χαρτιά του. Εκαλάτσευαν, επίναν σχέδια και έτσι αποφάσισαν πρώτα να πάρουν στη Μόσχαν, στο ελληνικό προξενείο. Όντες έρθαν στο προξενείο, είδαν μπροστά στην εξώπορτα εκατοντάδες Ρωμαίους. Η εξώπορτα ήταν κλειδωμένον. Απέ συναυλήν ελάσκοτουν ο φύλακας και κούιζεν με τη σειράν από 5 νομάτς. Ο Ιωρίκας εμασχάρεψεν. Ο σήμερον αδάιμες, αύριον και ξέρω. Ναι, είπε ο Περικλής, καλά έλεγαν ο πάπομ. Οι Ρωμαίοι τεμέτερον με τ' όνειρον για την Ελλάδα ζουνε. Ερώτησαν και έμαθαν ότι πρέπει να γράφκονταν στη λίστα το κρατεί ο φύλακας. Ο φύλακας ετέρεσε τα διαβατήρια του και έγραψε ένας στη σειράν 818 και 819. Εστάθαν εκεί ους το βράδυ, απέσεσέβαν μόνο 10 νομάτ. Εντούντζανα το και αποφάσισαν ο ένας να φεύγει στο σπίτι. Ο άλλος θα νοικιάζει έναν κάμαριν και όντες έρθε η σειρά του θα στείλε τον χαπάρ. Έφυγε ο Ιωρίκας. Με το λίγον επουλέθεν το σπίτνατ. Έτρεχε με τον κύρνατ στα μαγαζία και αγόραζεν ίνδεν έβρικεν. Επέρασε ο μήνας και ασον Περικλήν χαπάρ και πέρεν. Αξάνε πήγεν στη Μόσχαν. Η σειρά του ακόμα σουμά στα 500 έτων. Ευρέθαν κάποιοι έξυπνοι που επέρναν 5.000 ρούβλια ασον άνθρωπων για να εμπέν στο προξενείο χωρίς σειράν. Όποιος επλέρωνεν έμπαινε να πες, η άλπα ας αναμένε. Ο Περικλής έφυγε στο σπίτι, ο Ιωρίκας επέμνεν, αέτς έλαζαν ο ένας τον άλλον. Επέρασαν 4 μήνας πριν να εμπαίνε απές. Επίκαν τα χαρτία των και τα χαρτία των γονέων. Όντες εξέβανα στο προξενείο, εθαρείς έναν τρανό γομάρ εκατίβασαν από πάνω του. Ο Ιωρίκας ασυχαράνατ εχόρευεν και τραγώνεν. Ελενίτσαμ, Ελενίτσαμ, ποδεδίζωσε κουκλίτσαμ. Τραγωδής, είπε να τον ο Περικλής, το σπίτι μου τα μισά στα στράτα σε πέμνανε και τα πράγματα το εγόρασαμε διπλά και τρίδιπλά πλήρωσαν. Έχουμε ακόμα και το τελωνίο, εκεί να ξέρεις πως θα γδέρνε μας. Ακόμα 2 μήνες έτρεξαν, τα ιστερνά τα βάσανα των ετελέθαν. Ο δρόμος για την Ελλάδα ήταν ανοιχτός. Στην Αθήνα είχαν συγγενούς. Τα πρώτα ημέρας έζησαν εκεί. Ύστερα έβραν 2 σπίτια, αέτς να μείναν ο ένας μακρά στον άλλον. Η Αθήνα με τα έμορφα αυτοκίνητα, με τα βιτρίνας και μαγαζία, γομάτα διάφορα πράγματα, επαλάλωσενας. Άμαν καιρόν είχαν για χάσιμον. Από τότε κάθε πρωί ζούπα εφόρτωναν τα λάντασα του και επέρναν στα μπαζάρια. Τα χαραταλάντας πως εβάσταξαν και κεσκύραν στη μέση, είναι Θεός εξαίρετο. Εκλόσκουταν στο σπίτι νεαγκασμέν, άμα χαρεμέν. Έλεγαν διάφορα ιστορίες και γέλαναν. Μίαν ο Περικλής ιστόρτσεν πως είναι σγαρή, εγόρασεν έναν τραπεζομάντιλον και ρώτησε να τον από πού έρθεν. Ο Περικλής είπε να την ότι είναι Πόντιος και έρθαινα στη Ρωσία. Η Γαρή ετέρεσε να τον από πάνω σαυκά και είπε, όχι, εσύ δεν είσαι Πόντιος, εσύ είσαι Ρώσος, εγώ είμαι Πόντια, γιατί ο παππούς μου ήταν από τον Πόντο.
Και τεμόνο πάπον ασον πόντον έτον, είπεν ο Περικλής. Όχι, δεν είσαι πόντιος, Ρώσος είσαι. Νέκουτσε εσύ Ρωμαίκα, ξέρεις, ρώτησε να την ο Περικλής. Πώς να τα ξέρω, εγώ στην Αυστραλία γεννήθηκα, ο παππούς μου ήταν από τον Πόντο. Κι εγώ στη Ρωσία γεννήθα, αμαν τα Ρωμαίκα καλά ξέρω και καλά τσέβω. Οι Γαρίες σωσίρεψαν, επέμνεν με ανοιχτόν το στόμα, μόνον ημουρδούλζαν, αλλιώς μας τα είπανε και δεύεν πλάν. Ο Ιωρίκας γέλασεν, ατε τσίπτε βεκελής απόσετον. Επέρασαν εκάμποσα μήνας. Η Ελένη έβρεν δουλείαν σε έναν εργοστάσιο. Τα μωρά ετέρνιαν τα ημάνας. Οι δύο φίλ ακόμα επέρναν στα μπαζάρια, άμα τα πράγματα τους ελήφτασαν και το χρήμαν κέρχουτουν όπως πρώτα. Ο Ιωρίκας ενευρίαζεν, ατάν δω πράγματα είναι. Ο Λόιος Άγουρος και η Γαρίμ θα δουλεύει και φάσμε. Ατό κεν σωστόν. Άλλο αέτς κυπάει, πρέπει να ευρύκω δουλείαν. Έναν πρωί, όπως πάντα, οι φίλοι εφόρτωσαν τα λάντασα του και έφυγαν. Ο Ιωρίκας πάντα γελαστός, εκείνο την ημέραν έτον μουντρωμένος. Η δουλεία ξάει και πήγεν καλά. Ας ο πρωί κι αν, τι δεν και πούλτζαν. Ανθρώπ έρχονταν, ετέρναν και έφυγαν. Ήνδας Αφρικανός, μαύρος αμον καρβών, έστεκεν μπροστά στο πάγκον, έναν επέρνεν τα εργαλεία στο σέρνατ, ερώτανεν την τιμή και θύκνενα τα στο μέρος ατον. Ο Ιωρίκας ετέρνενα τον και ασυχολίνατ ετρώμαζεν τα πάνατ. Ο μαύρον εστάθεν λίγον κι άλλο, εθήκεν κατά ξινάρτε κράτνεν στο σέρνατ και είπεν «Βλέπω η δουλειά σου δεν πάει καθόλου καλά». Σιγούλας έρωξεν εγούζεψεν ο Ιωρίκας. Ο μαύρον βέβαια τη δεν και γρίξεν, αλλά κάπως να κρατεί την καλατσίνη ρώτησεν «Εσύ από πού είσαι?» «Απαδά». «Όχι», είπε να τον ο μαύρον, «εσύ Έλληνας δεν είσαι». Ο Ιωρίκας έσπασεν, τα πέσατ έβρασεν, χωρίς να εγρικάτω ετάλεψεν τα ξινάρ. «Βάλα σημάνας, εσύ το μαϊμούν, ένος είναι Έλληνας κι εγώ Έλληνας κι είμαι». Ο άχαρον ο Αφρικανός εθαρής αέρας επέρινα τον, εγαείπωσεν. Η ώρα 2 κες ερχίνεσεν να σερεύ τα πράγματα. Έναν εβάλνεν τα εργαλεία στα ξυλένια κουτία. Εσέριψεν όλα και φόρτωσεν να τα συλλάδανατ. Έρθεν ο φίλος από το Περικλής. «Δεν επούλτζες?» «Τι δεν πα και πούλτζα, έναν κελπετίν και 2 τσακούτσια, ίσα να πήρω ψωμίν και γάλαν για τα μωρά». Έρθεν στο σπίτι εγκασμένος και τυραννημένος. Ένοιξεν την πόρταν και σέβε να πες. Το σπίτι εύκαιρον, η Γαρία τα κόμμαν κι έρθεν στη δουλείαν. Ετέρεσεν τη μωρή την κάμαριν, ένοιξεν την πόρταν τη κουζίνας, ετέρεσε να αέτς λες και κάτι ράιδεν. Έριξεν κίσαν, νέα έφαε, νέα πλώθεν να αναπαέται. Εκάτσενε μπροστά στο παράθυρον και τέρνεν τη στράταν. Ευράδινεν και ακόμα και σκούτουν. Το ενούνιζεν μόνον εκείνος έξερνα. Έρθεν η Γαρία με τα μωρά, άναψεν το φως. «Δε πάθες Ιωρίκα, γιατί κάθεσαι στη σκοτία?» Ο Ιωρίκας ετέρεσε να την και τη δεν κύπεν. Το πρωί εσκόθαινε νωρίς και πήγαινα ξανά στο μπαζάρ. Έστεκεν άμον ορφανός εμπροστά στο πάγκο. Ας το πρωί κι αν το κατσίνατ και γέλασεν. Εκαλάτσεβεν πα με το ζόρ. Έρθεν ξανά ο φίλοσατ. «Ναι πεντού έπαθες. Τελευταία όλων μουντρωμένων έλεπωσε. Τυραννίες που και δούλεψες καλά οψέ. Ξάεις ο κεφάλις με πέρτσατο. Τυχερά πράγματα είναι. Οψέ κίσες τύχην. Ο σήμερα κι άλλο τυχερός θα είσαι». Ο Ιωρίκας ετέρεσε τον φίλονατ. «Μωρέ, καλά είμαι. Εγώ για τα το ξάι κοινωνίζω. Α τώρα μπορώ να δίγω όλα τα πράγματα δεν πέμναν χοντρικά. Θα πάω σε δουλεία. Δουλεία όσον θέλεις. Για σε έναν εργοστάσιο θα πάω, για στην οικοδομή. Θα δουλεύω και φάζω τα μωρά. Άλλα έρταν στο νου. Εκεί στη Ρωσία έμνε ένας περήφανος Ρωμαίος. Το κεφάλι ψηλά εκράτνα. Βέβαια, οι παππούδες και οι πατεράδες τεμέτερων είδαν και παραείδαν τα αδικίας. Αλλά εκείνα όλα ασοκράτος ήταν. Οι απλοί ανθρώποι εσάευανε μας. Γιατί είμαι τίμιοι και δίκαιοι. Γιατί εξαίρομαι να ζούμε. Πρώτοι σα δουλείας, πρώτοι και σα κέφια. Εκράτνε με τα ελληνικά διαβατήρια και χετσάκωσαν εμάς νέα τα φυλακάς, νέα τα εξορίας. Εκεί έλεγανε με γκρέκ. Ναι, αρατός έμνε πάντα. Αδακές μόνο στα χαρτία μου γράφει Έλληνας.
Ακόμα και ο Μαύρον είπε με Έλληνας Κίσε. Κάποιοι λένε ότι είμαι σπόντιοι, κάποιοι λένε ρωσοπόντιοι και οι περισσοί λένε μας Ρώσοι. Εσασίρεψα, ποιος είμαι είπα και ξέρω. Το βράδυ κοίμεκα και να κοιμούμε και μπορώ. Κυπέρ ο ύπνον. Όλα αυτά τα παλαλέσια έρθαν στο κεφάλι μου. Νομίζω, είμαι Έλληνας, διώξαν κείμε. Και αν είμαι Έλληνας εγώ, όλα την που είναι ολόιραμ, ντο είναι. Ο Περικλής έλασεν. Φίλε μου, εσύ άρρωστος είσαι. Εσύ στο γιατρό πρέπει να πας. Ησύχασον και χάσον τα παλαλέσια το στο κεφάλι. Όλα πα καλά θα πάρνε. Άμα σε έναν ημέραν, τι δεν κοίνεται, θα περάν καιρός. Βάλεν το ενάτης και δούλεψον. Όλπα θα δουλεύομαι και το σπίτι μου πα θα χτίζομαι και τα μωρά μου πα θα τρανίνε και θα σπουδάζνε. Αδά έρθαμε να ζούμε, αδά θα αφήνουμε τα ρίζα σε μου.